Καλά κατάλαβες, αγόρι μου, Λαμπρόπουλος Constructions. Λοιπόν, όπως γνωρίζεις, έχω φτιάξει 10 μεγαλύτερες πολυκατοικίες σε όλη την Κύπρο. Και οι δύο στέκονται ακόμα. Έχω κάτι προβληματάκια με τις δύο τώρα. Μην φανταστείς ότι είναι τίποτα τρομερά προβλήματα. Απλά όταν βρέχει, τρέχει. Όταν δεν βρέχει, δεν τρέχει τίποτα. Τι έχετε να μου προτείνετε πράγμα, μάγκα, σε ποτέ θα τι πράγμα μας δώσετε λύσεις. Για ακούω. Στεγανοτικό, ακριλικό, υβριδικό. Κοίταξε, θέλω καλή ποιότητα. Αλλά εντάξει, μια ταράτσα παγαλούσουμε, αν παίρνει ένα περιστέρια. Τώρα δεν θέλουμε να το κάνουμε φυλακή. Πείτε μου, πού στάζει, από ταράτσα, από σωληνώσει. Ρε παιδάκι, πού να ξέρω εγώ, μπες στη θέση μου τώρα, δεν ξέρω εσύ πού θα ξεκινάγες. Πού ψηλά, από ταράτσα. Πάμε από ταράτσα. Στεγανοτικό. Αυτό σας κάνει νομίζω. Αυτό καλό είναι. Πολύ καλό είναι. Ναι, από τα καλύτερά σας. Από τα καλύτερά μας. Δηλαδή για μια ταράτσα πόσο χρειάζεται. Γύρω στα 10 βαρέλια. 10 βαρέλια! Είπαμε τώρα να το πονώσουμε, δεν θέλουμε να το θάψουμε τώρα. Δεν έχετε κάτι πιο. Δεύτερο χέρι, μήπως κάποιος να έχει πάρει δύο και να του περισσέψανε. Όχι, κύριε, δεν έχουμε. Έχετε μήπως μονοτικά τα οποία έχουν λήξει. Πώς είναι τα μπιφτέκια στα σούπερ μάρκετ, τα δίνουν μετά στο σούπερ μάρκετ στις γάτες. Έχετε μονοτικά που είναι να τα δώσετε σε γάτες να τα πάρω εγώ. Δεν έχουμε για γάτες, κύριε. Κανονικά προϊόντα έχουμε. Ναι. Λέμε τώρα, αν πάμε στην περίπτωση του χύμα που λέμε το μονοτικό, το draft που φεύγει σαν μπύρα. Δεν ξέρω αν έχετε τέτοιο. Καταλαβαίνω, κύριε, ότι χρειάζεται μια έκπτωση. Τι λέει ο. Με προσβάλλει τώρα. Άμα βγει έξω, δεν γράφει Λαμπρόπουλος Constructions παντού τώρα. Με μειώνει αυτό. Με μειώνει. Είναι να το έκπτωση. Και για πείτε του, όταν λέτε έκπτωση, τι εννοείτε, αλλά χαμηλόφωνα. Πάνω κάτω στα 10 βαρέλια θα σας βγει το ένα δώρο. Πες το άνθρωπε μου. Τσεντήλ, έχουμε συμφωνία. Παίρνω το ένα δώρο. Αν το δοκιμάσω δεν γίνεται. Το πάρω και αν θα πάρω τα υπόλοιπα 9. Να είστε καλά. Άρε το μάγκα.